Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση σήμερα, να συζητήσουμε μαζί τις στοχευμένες βιολογικές θεραπείες στην επικουρική αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού και να αρχίσω λίγο ορίζοντας τον όρο στοχευμένη θεραπεία. Σαν στοχευμένη θεραπεία, ορίζεται εκείνη η οποία έχει την δυνατότητα, την ικανότητα να επιτίθεται σε μόρια στόχους, τα οποία είτε είναι ειδικά, είτε υπερεκφράζονται πάνω σε καρκινικά κύτταρα και τα οποία είναι απαραίτητα για την καρκινογένεση, τον πολλαπλασιασμό τους, την επιβίωσή τους και την ανάπτυξή τους. Σε τι διαφέρει από τη χημειοθεραπεία, γιατί είναι διαφορετική θεραπεία? Γιατί θεωρητικά οφείλει να είναι πιο αποτελεσματική, επειδή μπορεί και στοχεύει συγκεκριμένα τα καρκινικά κύτταρα. Λιγότερο επιβλαβής, γιατί θα έπρεπε και τις περισσότερες φορές μπορεί και αποφεύγει τα φυσιολογικά κύτταρα. Και επίσης έχει την ιδιότητα να στοχεύει κύτταρα τα οποία δεν πολλαπλασιάζονται πολύ γρήγορα, κάτι που συνήθως κάνει η χημειοθεραπεία. Υπάρχουν δύο βασικές κατηγορίες. Τα μονοκλονικά αντισώματα, μεγάλα μόρια, τα οποία στοχεύουν κυρίως εξοκυτάριους στόχους, και η αναστολή των πρωτεϊνικών κινασών, που είναι μικρά μόρια, τα οποία στοχεύουν το κύτταρο στο εσωτερικό του. Υπάρχει μια νέα κατηγορία, μας έκανε μια εισαγωγή πριν ο κύριος Μπαρμπούνης και κάποια από τα πράγματα που θα πω τα έχει πει, θα προσπαθήσω να τα πω λίγο διαφορετικά. Συζευμένα λοιπόν μόρια, αντισώματος και φαρμάκου που μπορούν επιλεκτικά να φέρουν τη χημειοθεραπεία μέσα στο κύτταρο μέσω κάποιου στόχου που υπάρχει έξω από το κύτταρο αυτό. Ξέρουμε λοιπόν ότι το 15 με 20% του καρκίνου του μαστού υπερεκφράζουν το HER2. Και για να καταλάβουμε λίγο τι σημαίνει αυτό, σε ένα φυσιολογικό κύτταρο υπάρχουν περίπου 25 με 50 χιλιάδες υποδοχής HER2. Όταν όμως υπάρχει πολλαπλασιασμός, ενίσχυση του γονιδίου του HER2 στον πυρήνα, τότε αυξάνεται λογαριθμικά ο αριθμός των υποδοχιών που εκφράζονται πάνω στην κυτταρική μεμβράνη, με αποτέλεσμα να ξεπερνούν τα 2 εκατομμύρια. Και επομένως να δίνουν βήμα και σήμα στο κύτταρο να αυξάνεται και να πολλαπλασιάζεται συνεχώς. Η στόχευση του HER2 έχει αλλάξει τη φυσική ιστορία του HER2 προχωρημένου καρκίνου του μαστού και είναι αυτό που είπαμε και στην προηγούμενη ομιλία, ενώ θεωρούσαμε τον HER2 σαν έναν αρνητικό προγνωστικό παράγοντα και βλέπετε ότι με κίτρινο, τις ασθενείς που είχαν μεταστατικό HER2 θετικό καρκίνο του μαστού, η επιβίωσή τους ήταν χαμηλότερη σε σχέση με τις μπλε ασθενείς που ήταν αυτές που δεν είχαν HER2 θετικό καρκίνο του μαστού. Στις μέρες μας όμως, η δυνατότητα στόχευσης του υποδοχεία και του γονιδίου αυτού έχει οδηγήσει σε αύξηση της επιβίωσης των ασθενών αυτών, η οποία είναι καλύτερη ή τουλάχιστον η ίδια με τις ασθενείς που δεν υπερεκφράζουν αυτό το στόχο. Ποια είναι τα διαθέσιμα φάρμακα που έχουμε σήμερα και στοχεύουν το HER2 θετικό καρκίνο του μαστού? Είναι το Trastuzumab ή Herceptin, το οποίο χρησιμοποιείται τόσο στην επικουρική όσο και στην θεραπεία, όσο και στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού. Είναι πλέον διαθέσιμο και το υποδόριο Herceptin, που δεν απαιτεί την ενδοφλέβια χορήγηση για όσο χρόνο χρειάζεται. Είναι το Lapatinib ή Tyverb, το οποίο είναι σε μορφή χαπιού, είναι χάπια τα οποία παίρνει ασθενής από το στόμα και το οποίο έχει έγκριση στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού, στη δεύτερη γραμμή θεραπεία. Είναι το Pertuzumab, αυτό ο αναστολέας του διμερισμού, το οποίο δρά μαζί με το Herceptin, μας το είπε πριν ο κύριος Μπαρμπούνης, που είχε τα εντυπωσιακά αποτελέσματα στην πρώτη γραμμή του μεταστατικού καρκίνου του μαστού, αλλά υπάρχει και καινούρια ένδειξη στη νεοεπικουρική θεραπεία του καρκίνου του μαστού με το συνδυασμό αυτό, και είναι και το TDM1, το φάρμακο το οποίο έχει έγκριση στη δεύτερη και τρίτη γραμμή του μεταστατικού καρκίνου του μαστού, το συζευγμένο αντίσωμα φάρμακο. Λίγα λόγια, επειδή είπαμε θα έχει και εκπαιδευτικό χαρακτήρα έτσι η ομιλία μας, για το πώς δρά το Herceptin, το Trastuzumab.
Τι είναι το τρανστούζουμαμπ? Είναι ένα ανασυνδυασμένο, εξανθρωποποιημένο μονοκλονικό αντίσωμα, το οποίο αναγνωρίζει και δεσμεύεται στο χέρι του υποδοχέα, με αποτέλεσμα να αναστέλει τη σηματοδότηση κάτω από αυτόν, δηλαδή να αναστέλει τον πολλαπλασιασμό του κυτάρου, να επάγει την απόπτωση και εκτός μέσω μονοπατιών όπως είναι η MAP και η PI3K κοινάση, επίσης έχει τη δυνατότητα να αναγνωρίζει, να βοηθάει το ανοσολογικό σύστημα του οργανισμού να αναγνωρίζει το κύτταρο αυτό, το καρκινικό, και να το σκοτώνει μέσω του antibody cell cytotoxicity, mediated cell cytotoxicity. Το λαπάτινιμπ είναι ένα μικρό μόριο και αντί να στοχεύει εξωκυτάρια τον υποδοχέα χερτού, έχει τη δυνατότητα να αναστέλει την τυροσινική κοινάση του υποδοχέα που βρίσκεται ενδοκυτάρια και όχι μόνο του υποδοχέα χερτού, αλλά και του υποδοχέα χερουάν, ο οποίος επίσης υπερεκφράζεται στον καρκίνο του μαστού, όπως επίσης και στα έτεροδιμερή που σχηματίζουν οι δύο αυτοί υποδοχείς. Έχει λοιπόν διαφορετικό τρόπο δράσης. Ένα άλλο πλεονέκτημά του είναι ότι σαν μικρό μόριο έχει δυνατότητα να διαπερνά τον αιματογκεφαλικό φραγμό, άρα να είναι αποτελεσματικό σε εγκεφαλικές μεταστάσεις, ένα σημείο στο οποίο τα άλλα μεγάλα μόρια δεν καταφέρουν να είναι πολύ αποτελεσματικά. Και όπως είπαμε, έχει έγκριση στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού, τόσο μόνο του, όσο και σε συνδυασμό με το Herceptin, το τρανστούζουμαμπ. Εδώ βλέπετε πώς δρά συνεργικά με το τρανστούζουμαμπ. Αλλού είναι η θέση του τρανστούζουμαμπ, στο χέρι του υποδοχής, αλλού του λαπάτινιμπ. Έτσι λοιπόν έχει δυνατότητα να δρά συνεργικά, καθώς και να έχει μη επικαλυπτόμενους μηχανισμούς αντίστασης. Το περτούζουμαμπ, αυτό το μοβ αντίσωμα, είναι επίσης ένα ανασυνδυασμένο εξανθρωποποιημένο μονοκλονικό αντίσωμα. Μοιάζει πολύ με το Herceptin, μόνο που δεν είναι λίγο διαφορετικά. Δεν είναι στην 4 υποομάδα του υποδοχέα χερτού, ενώ το τρανστούζουμαμπ δεν είναι σε μία άλλη, θα την πούμε σε λίγο, και με τον τρόπο αυτό εμποδίζει, παρεμβαίνει στη δημιουργία διμερών μεταξύ του χερτού και των άλλων χέρι υποδοχέων, 4 είναι, 1, 2, 3, 4, που οι οποίοι δημιουργούν μεταξύ τους διμερή και στη συνέχεια δημιουργείται η σηματοδότηση προς τα κάτω για τον πολλαπλασιασμό του καρκινικού κυτάρου. Και επίσης καλό είναι να θυμόμαστε ότι το πιο ενεργό, το πιο μυτογόνο ερέθισμα από διμερή γίνεται όταν ενώνεται, διμερίζεται το HER2 με το HER3. Κάτι που το τρανστούζουμαμπ έχει δυνατότητα άμεσα να αναστείλει. Το περτούζουμαμπ, όχι το τρανστούζουμαμπ. Το τρανστούζουμαμπ είναι αυτό το κόκκινο, το οποίο όπως σας είπα δεν είναι διαφορετικά, δεν είναι πιο κάτω, με αποτέλεσμα να κάνει ό,τι έκανε και μόνο του, συν να εμποδίζει τη δημιουργία διμερών και την μεταγωγή του σήματος κάτω προς τον πυρήνα. Έχοντας λοιπόν ένα συνεργικό αποτέλεσμα, το οποίο μεταφράζεται σε εκπληκτικά κλινικά αποτελέσματα. Και τέλος, το TDM1 είναι αυτό το νέο συζευμένο αντίσωμα φάρμακο. Αποτελείται από 3 μέρη. Από το τρανστούζουμαμπ, το αντίσωμα δηλαδή όπως το ξέρουμε, ένα συνδέτη, και όλο το πρόβλημα και όλος ο λόγος που καθυστέρησε τόσο πολύ να δημιουργηθεί ένα τέτοιο φάρμακο που μπορεί εκλεκτικά να μεταφέρει το χημειοθεραπευτικό μέσα στο κύτταρο, είναι ότι δεν μπορούσαν να βρουν τέτοιους σταθερούς συνδέτες που να μπορούν να μεταφέρουν το χημειοθεραπευτικό μαζί με το αντίσωμα μέσα στο κύτταρο. Βρέθηκε λοιπόν αυτός ο συνδέτης, ο οποίος ενώνεται με το χημειοθεραπευτικό. Είναι ένα αντιμικροσωμιακό φάρμακο, δηλαδή εμποδίζει τον πολυμερισμό των μικροσωληνίσκων στη διαδικασία της μυτωτικής ατράκτου, το εισάγει μες στο κύτταρο και δεν είναι ταξόλ, όπως σας είπε ο κύριος Μπαρμπούνης, είναι 220 φορές πιο ισχυρό από το ταξόλ. Δηλαδή, αν θέλαμε να το δώσουμε αυτό συστηματικά, θα ήταν καταστροφικό, θα είχε απίστευτη τοξικότητα. Όμως, μπορούμε να χορηγήσουμε ένα παράγοντα που είναι τόσο πολύ πιο δραστικός, μέσα συγκεκριμένα εκλεκτικά στο καρκινικό κύτταρο που θέλουμε να στοχεύσουμε. Πώς δρά λοιπόν? Όλο το σύμπλοκο συνδέεται μέσω του HER2 στον υποδοχέα και στη συνέχεια εισάγεται μέσα στο κύτταρο μέσω ενδοκυτάρωσης. Αφού έχει εισαχθεί μέσα στο κύτταρο,
ο υποδοχέας και ο συνδέτης αποδομούνται και απελευθερώνεται μέσα στο εσωτερικό του κυτάρου το κυταροτοξικό μόριο, ασκώντας τη δράση του. Και αφού είπαμε έτσι λίγο για το μηχανισμό, ας περάσουμε να δούμε τι δεδομένα έχουμε για τις στοχευμένες αυτές θεραπείες στην επικουρική θεραπεία του πρώιμου καρκίνου του μαστού. Το Herceptin μπήκε στην επικουρική θεραπεία αφού έδειξε το όφελος του στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού, γιατί όλα τα φάρμακα, τα νέα, αρχίζουν από το μεταστατικό καρκίνο και στη συνέχεια δοκιμάζονται σε πιο πρώιμες μορφές του καρκίνου. Με βάση αυτές τις 4 μελέτες, είναι μελέτες αναφοράς, έτσι τις λέμε, έχουν συμπεριλάβει πάνω από 12.000 ασθενείς, οι οποίες είχαν πρώιμο καρκίνο του μαστού, που ήταν είτε θετικός στους λεμφαδένες, είτε με αρνητικούς λεμφαδένες, αλλά κάποιο παράγοντα κινδύνου, όπως το μέγεθος, όπως λεμφαγειακές διηθήσεις. Ανάλογα σε κάθε μελέτη αυτό ήταν διαφορετικό. Και η πρώτη λοιπόν μελέτη, η μελέτη HERA, η οποία τι έκανε, έβαλε τις ασθενείς να πάρουν πρώτα χημειοθεραπεία και τις χώρισε στο να μην πάρουν καθόλου Herceptin, στο να πάρουν Herceptin για 1 χρόνο ή να πάρουν Herceptin για 2 χρόνια. Στη συνέχεια, αναλύθηκαν αυτές οι 2 μελέτες, οι αμερικάνικες μελέτες, αυτή είναι η μόνη που δεν έχει αρνητικούς λεμφαδένες, στις οποίες το Herceptin δοκιμάστηκε είτε καθόλου βέβαια, πάντα υπήρχε το σκέλος αναφοράς που δεν είχε Herceptin, γιατί ήταν μέχρι τότε το standard of treatment, με το να πάρει κανείς Herceptin διαδοχικά, είτε ταυτόχρονα, με το δεύτερο μέρος της χημειοθεραπείας, που ήταν η πακλιταξέλ, είτε σε εβδομαδιαία χορήγηση για 12 εβδομάδες, είτε σε τριβδόμαδη χορήγηση για 4 φορές. Και τέλος, η μελέτη BCIRG, η οποία πάλι είχε ανθρακυκλίνη εντοξάν, με δόσιταξέλη αυτή τη φορά, μαζί με ταυτόχρονη χορήγηση, σε σχέση με το ίδιο σχήμα, μαζί με ταυτόχρονη χορήγηση του Herceptin, που τότε πια ξέραμε ότι ήταν καλύτερο από το διαδοχικό Herceptin, versus ενός σχήματος που δεν έχει καθόλου ανθρακυκλίνη, έχει μόνο δοσιταξέλη, καρβοπλατίνη και το Herceptin. Συνολικά βλέπετε ότι η χορήγηση του Herceptin οδήγησε σε στατιστικά σημαντική, σε όφελος στο διάστημα ελεύθερου νόσου, περίπου στο 40%, μείωση δηλαδή το κίνδυνο υποτροπής κατά 40% και το κίνδυνο θανάτου κατά 37%. Και σας δείχνω κάτω, γιατί πάνω εδώ στη μελέτη HERA, τα πρώτα αποτελέσματα ήταν πολύ καλύτερα, συνέχεια έγινε crossover πρώτον και δεύτερον, εδώ η χορήγηση του Herceptin δεν ήταν διαδοχική, που σήμερα ξέρουμε ότι αυτός είναι ο δεδειγμένος τρόπος να χορηγείται. Και εδώ είναι οι καμπύλες από τις μελέτες. Φαίνεται πάνω η καμπύλη αυτή, στον υπολογιστή μου φαίνεται, αλλά η κίτρινη φαίνεται. Από την διαδοχική, από την ταυτόχρονη χορήγηση του Herceptin με την πακλιταξέλη. Εδώ είναι λοιπόν η ταυτόχρονη χορήγηση του Herceptin versus μόνο χημειοθεραπείας και βλέπετε ότι υπήρξε μία μείωση 40% του κινδύνου υποτροπής. Στη δεκαετία το απόλυτο όφελος ήταν 11,5% από τη χορήγηση Herceptin στην επικουρική χημειοθεραπεία. Και στη συνολική επιβίωση, πάλι μια μείωση 37%, στη δεκαετία περίπου 9% απόλυτο όφελος από τη χορήγηση Herceptin στην επικουρική χημειοθεραπεία. Και το όφελος παρέμενε ανεξάρτητα από την ηλικία, από την προ- ή μετεμηνοπαυσιακή κατάσταση και από τη διήθηση ή όχι λεμφαδένων. Επίσης, το όφελος στην άλλη μελέτη έμενε ανεξάρτητο, άσχετα από το αν διηθήτουσαν λεμφαδένες, αν είχαμε ορμονοθετικούς ή όχι όγκους, ή αν είχαμε μικρούς ή μεγάλους όγκους. Και για το τελευταίο, έχει γίνει μια μεταανάλυση που περιλαμβάνει αυτές ουσιαστικά τις μελέτες, είναι 2 άλλες μικρότερες, και η οποία τι δείχνει, ότι
Σε μικρούς όγκους, κάτω από 2 εκατοστά, το όφελος της χορήγησης Herceptin ήταν εκεί υπαρκτό. Εδώ, σε αυτό το σχήμα, φαίνονται οι HER2 θετικοί όγκοι αρνητικοί για ορμονικούς υποδοχής. Η μείωση λοιπόν της υποτροπής κατά 9% και μείωση του θανάτου κατά 9% σε μικρούς όγκους. Κυρίως βέβαια ήταν όγκοι πάνω από 1 με 2 εκατοστά, όμως το 1/4 περίπου των όγκων ήταν κάτω από 1 εκατοστό. Και ακόμα και στην ομάδα των ασθενών που είχαν θετικούς για ορμονικούς υποδοχής, HER2 θετικούς όγκους μικρούς, το όφελος παρέμενε, μείωση στην πιθανότητα υποτροπής, κατά, νομίζω αυτό είναι 8% και 4 περίπου της 100. Αυτή εδώ η υποομάδα, δηλαδή μικρή όγκη, HER2 θετική για ορμονικούς υποδοχής, που δεν είχαν διηθημένους λεμφαδένες, είχαν πολύ λίγους διηθημένους λεμφαδένες, είχαν όφελος στην υποτροπή. Το όφελος όμως στην ολική επιβίωση ήταν εξαιρετικά μικρό, πάντως εκεί υπαρκτό και στατιστικά σημαντικό. Και θα γνωρίζετε ότι το Herceptin απασχολεί πολύ όσο αφορά την δημιουργία καρδιακής τοξικότητας, όμως σε αυτές τις μελέτες βλέπετε ότι η εμφάνιση συμφορητικής καρδιακής ανεπάρκειας ήταν μεν υπαρκτή, δεν ξεπερνούσε το 3% και σε σχήματα τα οποία η χορήγηση ήταν διαδοχική είτε δεν περιλάμβαναν ανθρακυκλίνες, ήταν εξαιρετικά μικρό. Και καλό είναι να θυμόμαστε ότι η καρδιακή ανεπάρκεια από τη χορήγηση Herceptin είναι ένα αναστρέψιμο γεγονός. Όταν σταματήσει το Herceptin, οι περισσότεροι ασθενείς έρχονται κοντά στα φυσιολογικά τους επίπεδα. Και ένα άλλο θέμα είναι για πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να χορηγήσει κανείς επικουρικά το Herceptin για να επιτύχει τα αποτελέσματα που είπαμε. Υπάρχουν πολλές μελέτες, κάποιες από τις οποίες τρέχουν ακόμα, οι γκρι, κάποιες από τις οποίες έχουν κλείσει, μπλε. Και σύμφωνα με αυτές τις μελέτες, έχουμε δει ότι, παραδείγματος χάρη στη Φίνιχερ, το να χορηγήσουν 9 εβδομάδες χημειοθεραπεία με Herceptin που προσπάθησαν έναντι καθόλου Herceptin, δεν είχε σημαντικό όφελος στην επιβίωση, είτε στο διάστημα ελεύθερου νόσου, είτε στη συνολική επιβίωση. Το να χορηγηθεί 6 μήνες έναντι 1 έτους Herceptin δεν κατάφερε να αποδείξει τη μη κατωτερότητα, δηλαδή δεν κατάφερε να δείξει ότι δεν είναι χειρότερο, άρα δεν μπόρεσε να αλλάξει τα δεδομένα. Και τέλος, η μελέτη HERA που σχετικώς πρόσφατα είχαμε τα δεδομένα της, τα 2 versus 1 έτη Herceptin δεν είχαν διαφορά μεταξύ τους, επομένως ο ένας χρόνος χορήγησης Herceptin Trastuzumab, το λέω Herceptin γιατί ίσως είναι πιο φιλικό σε εσάς για να καταλαβαίνετε για ποιο μιλάμε, στην επικουρική θεραπεία είναι το standard of care σήμερα που μιλάμε. Συμπερασματικά, το Trastuzumab ως επικουρική θεραπεία στον πρώιμο καρκίνο του μαστού, η στοχευμένη λοιπόν αντιχερτού επικουρική θεραπεία παρέχει σημαντικό όφελος στους ασθενείς με υψηλού κινδύνου πρώιμο καρκίνο του μαστού. Περισσότερο από 80% των ασθενών είναι ελεύθερες νόσου και ζωντανές στην πενταετία. Η ταυτόχρονη με τις ταξάνες χορήγηση είναι περισσότερο αποτελεσματική από τη διαδοχική χορήγηση. Η καρδιοτοξικότητα είναι επαρκτή και πιο συχνή στην ταυτόχρονη, ιδιαίτερα με ανθρακυκλίνες χορήγηση. Και το 1 έτος αποτελεί το ενδεδειγμένο διάστημα χορήγησης του Trastuzumab στην επικουρική θεραπεία. Η θεραπεία με ανθρακυκλίνη κυκλοφοσφαμίδη, ακολουθούμενη από ταυτόχρονη χορήγηση του Herceptin με πακλιταξέλη, ταξάνες, μειώνει τον κίνδυνο υποτροπής στη δεκαετία κατά 40%, με ένα απόλυτο όφελος στην ελεύθερη νόσο επιβίωση 11,5% και τον κίνδυνο θανάτου κατά 37%, με ένα απόλυτο όφελος 8,8%. Το όφελος στην ελεύθερη νόσο επιβίωση και στη συνολική επιβίωση παραμένει σταθερό και στον ίδιο βαθμό σε όλες τις υποομάδες, είτε είναι θετική για τους ορμονικούς υποδοχείς είτε όχι. Όγκοι κάτω από 2 εκατοστά ωφελούνται επίσης από την επικουρική θεραπεία με Trastuzumab, αλλά περισσότερο η HER2 θετική αρνητική για τους ιστρογονικούς υποδοχείς όγκοι.
και σε ασθενείς με χαμηλότερο κίνδυνο υποτροπής, σε εκείνες που για κάποιο λόγο δεν θέλουμε ή έχουν αντένδειξη να πάρουν ανθρακυκλίνες, μπορούμε να σκεφτούμε το σχήμα με την δοσιταξέλη, καρβοπλατίνη και χερσέπτιν, το οποίο είναι εξίσου αποτελεσματικό και με ευνοϊκότερο προφίλ ασφάλειας. Πολύ γρήγορα θα σας δείξω ότι όταν συνδυάζουμε αντιχερτού παράγοντες, όπως κάναμε χορηγώντας το τρανστούζουμαμπ μαζί με το περτούζουμαμπ, στη συγκεκριμένη περίπτωση λαπάτινη με τρανστούζουμαμπ, στην επικουρική θεραπεία δεν έχουμε καλά αποτελέσματα, δεν έχουμε καλύτερα αποτελέσματα, ούτε δίνοντας μπεβασίζουμαμπ, αβάστην, ένα anti-VEGF παράγοντα, δηλαδή έναν παράγοντα που κατά του αγκιακού ενδοθηλιακού αυξητικού παράγοντα, που έχει εφαρμογή στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού. Τα αποτελέσματα δεν ήταν καλύτερα, δεν το χρησιμοποιούμε. Ενώ μελετάτε το περτούζουμαμπ σε συνδυασμό με το τρανστούζουμαμπ και της χημειοθεραπείας versus χημειοθεραπεία και τρανστούζουμαμπ που είναι η στάνταρ σήμερα θεραπεία, στην επικουρική θεραπεία, και τα αποτελέσματα θα τα έχουμε αρκετά χρόνια από τώρα. Επίσης, μελετάτε και το TDM1 σε συνδυασμό με το περτούζουμαμπ σε αυτό το setting της επικουρικής θεραπείας. Και πάμε τώρα στην εισαγωγική νεοεπικουρική θεραπεία του πρώιμου καρκίνου του μαστού. Γιατί να επιλέξουμε εισαγωγική νεοεπικουρική θεραπεία? Ένας λόγος, στον οποίο θα συμφωνήσουμε όλοι, είναι η δυνατότητα να επιτύχουμε ελεύθερα χειρουργικά όρια σε ένα τοπικά προχωρημένο ανεγχείρητο καρκίνο του μαστού. Ένας άλλος λόγος είναι ότι η εισαγωγική χημειοθεραπεία μπορεί να επιτύχει μεγαλύτερα ποσοστά διατήρησης του μαστού στον πρώιμο καρκίνο του μαστού. Έχει τα ίδια παρόμοια αποτελέσματα όσον αφορά το διάστημα ελεύθερου νόσου και τη συνολική επιβίωση με το να χορηγηθεί επικουρική θεραπεία. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε την ανταπόκριση στη χημειοθεραπεία και να προσαρμόσουμε τη χημειοθεραπεία μας ανάλογα με το αποτέλεσμα. Αν δηλαδή βλέπουμε ότι δεν έχουμε αποτελεσματική ανταπόκριση, κάτι που δεν μπορούμε να κάνουμε στην επικουρική θεραπεία, έχει αφαιρεθεί ο όγκος και δίνουμε τυφλά, όπως λέγατε πριν, 4 φάρμακα. Ενώ εδώ μπορούμε να δούμε, αν παραδείγματος χάρη δεν δουλεύουν οι ανθρακυκλίνες, σταματάμε, προχωράμε στην ταξάνι, το αντίθετο. Και επίσης, γνωρίζετε ότι η επίτευξη παθολογικής πλήρους υφής, παθολογανατομικής πλήρους υφέσεως, έχει σημαντική προγνωστική σημασία για τις ασθενείς μας. Και αυτό δεν είναι αυθαίρετο. Αυτή η μεγάλη μεταανάλυση που συμπεριέλαβε πάνω από 12 μελέτες νεοεπικουρικής θεραπείας και περίπου 12.000 ασθενείς, και η οποία υποστηρίχθηκε από τον FDA για να μπορέσει να καταλήξει σε συμπέρασμα αν θα πρέπει να χρησιμοποιούμε την παθολογανατομική πλήρη ύφεση σαν καταλεκτικό σημείο στις μελέτες μας, έδειξε το εξής, ότι η παθολογανατομική, θα τη λέω PCR, πλήρη ύφεση, έχει άμεση συσχέτιση τόσο με το διάστημα ελεύθερου νόσου, όσο με την συνολική ανταπόκριση. Και βέβαια, αυτό είναι ακόμα πιο προφανές σε ασθενείς και σε όγκους με επιθετικούς φαινότυπους, όπως είναι ο τριπλά αρνητικός ή ο HER2 θετικός αρνητικός για τα ιστρογόνα καρκίνος. Και βάσει αυτής της μετανάλυσης, το PCR χρησιμοποιείται σαν πρωτογενές καταληκτικό σημείο στις μελέτες που θα δείτε σε λίγο και που έχουν αλλάξει τα δεδομένα μας στην επικουρική θεραπεία του HER2 θετικού καρκίνου του μαστού. Μέχρι σήμερα τι ξέραμε και τι έχει αποδειχτεί, ότι το τρανστούζουμαμπ σε συνδυασμό με την χημειοθεραπεία αυξάνει σημαντικά στις διάφορες μελέτες το PCR, σχεδόν το διπλασιάζει, και αυτό χρησιμοποιούσαμε μέχρι σήμερα. Αυτό αποδεικνύεται και από αυτή τη μεγάλη μελέτη, η οποία έδειξε ότι η συγχορήγηση Herceptin μαζί με χημειοθεραπεία 10 κύκλους πριν το χειρουργείο versus μόνο χημειοθεραπεία, αυτοί εδώ δεν είχαν χερτοθετική νόσο, διπλασίασε την παθολογανατομική πλήρη ύφεση, τόσο μόνο στο μαστό όσο και στους λεμφαδένες συνολικά. Και οι ασθενείς που πήραν Herceptin είχαν στατιστικά σημαντική καλύτερη διάστημα ελεύθερου νόσου και συνολικής επιβίωσης. Και αυτή είναι η μελέτη που μας είπε ο κ. Μπαρμπούνης, που ανακοινώθηκε αρχικά στο New England Journal of Medicine το 2012 στο μεταστατικό καρκίνο πρώτη γραμμή του μαστού, που
Το τρανστούζουμα με το σταξέλι που χρησιμοποιούταν μέχρι σήμερα συγκρίθηκε με τρανστούζουμα από το σταξέλι και περτούζουμα. Μέχρι την πρόοδο της νόσου, τα δύο μονοκλονικά αντισώματα, 4 με 6 μήνες η χημειοθεραπεία, και έδειξε, τα αποτελέσματα ήταν φετινά στο ΕΣΜΟ, στη Μαδρίτη, το φθινόπωρο, και δείξανε μία διαφορά στη μέση επιβίωση, στο διάστημα ελεύθερος νόσου 6 μήνες, δηλαδή από 12 μήνες σε 1,5 χρόνο, από 1 χρόνο σε 1,5 χρόνο, και στη συνολική επιβίωση από 40 μήνες στους 56 μήνες. Είναι πραγματικά εντυπωσιακά αποτελέσματα. Δεν μπορεί κανείς να τα αμφισβητήσει. Εντυπωσιακά αποτελέσματα που δεν νομίζω ότι έχουν ξαναδεί ούτε οι παλιότεροι από εμάς. Δεν ξέρω, οι πιο νέοι από εμάς θα δουν στο μέλλον. Στο μεταστατικό χερτουθετικό καρκίνο του μαστού. Και πάνω εκεί, γιατί το θέμα μας δεν είναι ο μεταστατικός καρκίνος, στηρίχθηκαν 2 μελέτες στο να δούμε αν μπορούμε να εισάγουμε το περτούζουμαπ σε συνδυασμό με το τρανστούζουμαπ και το σταξέλ, ακριβώς έτσι όπως έγινε στο μεταστατικό καρκίνο, στη νέα επικουρική θεραπεία. Αυτή λοιπόν είναι μελέτη, και αυτές είναι 2 φάσεις 2 μελέτες, είναι μοναδικές φάσεις 2 μελέτες, βάσει της οποίας πήρε έγκριση το φάρμακο, θα σας πω, που τι κοιτάξαμε, ασθενείς με χερτουθετικό καρκίνο του μαστού, προεγχειρητικά να λάβουν τρανστούζουμα από το σταξέλι, ό,τι κάναμε μέχρι τώρα, versus τρανστούζουμα, περτούζουμα και δόση σταξέλι, versus μόνο των 2 μονοκλονικών αντισωμάτων μεταξύ τους, versus μόνο το περτούζουμα από το σταξέλι. Και εδώ φαίνεται ότι ο συνδυασμός, ο οποίος πραγματικά δουλεύει καλύτερα από το στάνταρ μέχρι στιγμής σκέλος, είναι ο τριπλός αυτός συνδυασμός που έδωσε τα πολύ εντυπωσιακά αποτελέσματα και στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού. Το 50% των ασθενών επιτυγχάνουν παθολογοανατομική πλήρη ύφεση. Δηλαδή, έχετε ένα καρκίνο, ο οποίος πολλές φορές είναι τοπικά προχωρημένος και εξαφανίζεται πριν καν να το χειρουργήσετε στο περίπου 50%-45% των περιπτώσεων. Αντίθετα, είναι ενδιαφέρον να δει κανείς ότι ο συνδυασμός των 2 αντισωμάτων μόνος του δεν είναι τόσο δραστικός. Υπάρχει λοιπόν συνέργεια σημαντική με τη χημειοθεραπεία και συγκεκριμένα με τις ταξάνες. Και η άλλη μελέτη, η οποία έδειξε όφελος στη νέο επικουρική θεραπεία, είναι αυτή. Εν ολίγης, χρησιμοποιούμε περτούζουμα, τρανστούζουμα, είτε σε συνδυασμό με χημειοθεραπεία και άνθρακυκλίνης και έδωσε ταξέλης ταυτόχρονα. Αυτό το σκέλος, σας λέω από πριν, δεν πήρε έγκριση λόγω της τοξικότητας της καρδιακής. Είτε αφού δώσουμε μόνο ανθρακυκλίνη, δίνοντας λιγότερους κύκλους περτούζουμαπ, τρανστούζουμαπ, να δούμε τι έγινε, και δίνοντας 6 κύκλους με το σχήμα αυτό το TCH που σας έχω πει, που έχει δείξει ότι είναι αρκετά αποτελεσματικό. Και αυτό που είδαμε είναι ότι το όφελος είναι εκεί, είναι υπαρκτό, ανεξάρτητα από τη χημειοθεραπεία. Όμως, οι ασθενείς που λόγω του σχήματος που επιλέχθηκε πήραν περισσότερους κύκλους περτούζουμαπ, τρανστούζουμαπ, είχαν και τα καλύτερα ποσοστά παθολογανατομικής πλήρης ύφεσης. 66% αυτή τη φορά. 66 από τους 100 όγκους είχαν εξαφανιστεί πριν το χειρουργείο. Και βάσει αυτών των δεδομένων, το περτούζουμα πήρε accelerated approval από τον FDA, δεν έχει πάρει ακόμα από τον EMEA, για τη χορήγησή του στην νέο επικουρική θεραπεία του χερτουθετικού καρκίνου του μαστού. Είναι κάτι που φαντάζομαι σύντομα θα περάσει και στην καθημερινή κλινική μας πράξη. Και πολύ σύντομα να σας δείξω τι περιμένουμε να δούμε στο μέλλον. Περιμένουμε να δούμε αν θα μπορούμε να χορηγήσουμε το TDM1 επίσης στην επικουρική θεραπεία. Τα αποτελέσματα, τα πρώιμα που έχουμε για την χρήση του TDM1 νωρίτερα, δηλαδή στην πρώτη γραμμή, τώρα έχει στη δεύτερη γραμμή, δεν είναι τόσο αισιόδοξα. Δεν δείχνουν όφελος. Θα δούμε πόσο μάλλον εδώ σε αυτό το setting. Και ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι τι κάνουμε με την επόμενη νόσο μετά από την χορήγηση της επικουρικής θεραπείας, γιατί είναι πολύ ωραίο να τα καταφέρνουμε. Τι συμβαίνει όμως όταν δεν τα καταφέρνουμε? Αυτή είναι μια ομάδα ασθενών που ξέρουμε ότι έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο υποτροπής και θανάτου, και γι' αυτό τρέχουν πολλές μελέτες σχετικά με το ποια είναι η ιδανική προσέγγιση των ασθενών αυτών. Συζητήσαμε πριν ότι θέλουμε να δίνουμε όλη τη χημειοθεραπεία μετά, ναι, αλλά αρκεί, μήπως πρέπει να κάνουμε κάτι στη συνέχεια. Και γι' αυτό τρέχουν μελέτες οι οποίες στη συνέχεια δίνουν adjuvant θεραπεία αντί μόνο με τρανστούζουμαμπ, γιατί σε όλες αυτές τις νοοεπικουρικές προσεγγίσεις το περτούζουμαμπ δίνεται μόνο προεγχειρητικά. Μεταεγχειρητικά παίρνει κανονικά η ασθενής για 1 χρόνο μόνο τρανστούζουμαμπ. Μήπως λοιπόν πρέπει να συνδυάσουμε με κάποια από τα καινούργια μόρια, να δώσουμε πλέον χημειοθεραπεία? Υπάρχουν πολλές μελέτες που τρέχουν και είναι κάτι που μένει να απαντηθεί.
Συμπερασματικά, λοιπόν, συνοψίζοντας λίγο την νεοεπικουρική θεραπεία, η προσθήκη του τρανστούζουμα στην εισαγωγική χημειοθεραπεία ωφελεί σημαντικά επίσης τις ασθενείς με HER2 προχωρημένο καρκίνο του μαστού και συμβάλλει στη μείωση του κινδύνου υποτροπής κατά 36% στην πενταετία. Αυξάνει σημαντικά τις παθολογοανατομικές πλήρεις υφέσεις, καθώς και τον αριθμό των ασθενών που επιτυγχάνουν διατήρηση του μαστού τους. Και υπάρχει θετική συσχέτιση μεταξύ των ασθενών που επιτυγχάνουν παθολογοανατομική πλήρη ύφεση και της επιβίωσής τους. Η νεοεπικουρική χημειοθεραπεία, όταν συνδυάζεται με συνδυασμό δύο αντιχέρτου θεραπείων, βελτιώνει την πιθανότητα επίτευξης πλήρους παθολογοανατομικής ύφεσης. Το FDA, όπως σας είπα, έχει εγκρίνει την επικουρική χορήγηση του περτούζουμα με τρανστούζουμα και χημειοθεραπεία σε ασθενείς με όγκους πάνω από 2 εκατοστά ή θετικούς λυμφαδένες και στη συνέχεια συμπλήρωση της αγωγής με 1 έτος Herceptin μετά το χειρουργείο, ενώ αντίθετα η χορήγηση λαπάτινιπ μόνο του ή σε συνδυασμό δεν υποστηρίζεται στην εισαγωγική, αλλά ούτε και στην επικουρική θεραπεία, παρά μόνο στο μεταστατικό καρκίνο του μαστού που έχει δείξει καλά αποτελέσματα. Αυτά είχα να σας πω και θα δεχτώ ερωτήσεις.